Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε τον γεωφυσικό ανιχνευτή αποστάσεων, το Megatron, το V8, το 3D, που είναι ένας ανιχνευτής αποστάσεων γεωφυσικός, με εικόνες εδάφους. Μπορούμε να ψάχνουμε έως 50 μέτρα απόσταση και 10 μέτρα βάθος. Ο συγκεκριμένος αποτελείται από 9 κεραίες, μια κυλιόμενη η οποία μας δείχνει το που παίρνει τα μεγαλύτερα σήματα, δηλαδή όπου γυρνάει η κεραία επάνω δεν είναι ραδοσκοπικό, μας δείχνει που έλκει μεγαλύτερα σήματα στον ανιχνευτή. Πίσω υπάρχουν οι 8 κεραίες, υπάρχουν διάφοροι αισθητήρες, υπάρχουν που θα τα αναλύσουμε σε λιγάκι, και στο μπροστά μέρος είναι το πάνελ που κάνουμε όλο το χειρισμό. Συνοδεύεται πάντα με υπολογιστή για να βλέπουμε τις 3D εικόνες, με ένα netbook. Η συγκεκριμένη συσκευή είναι για πρώτη φορά κυκλοφορεί στην Ελλάδα, είναι νέας τεχνολογίας, θα εξηγήσουμε σε λιγάκι τις δυνατότητες που έχει. Μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε έρευνα αποστάσεων με 3D εικόνες. Είναι γεωφυσικός, γεωραντάρ δηλαδή αποστάσεων, δεν είναι τοπικός ανιχνευτής. Τον βαστάμε στα χέρια μας και κάνουμε κάποιους χειρισμούς για να εντοπίσουμε τα μέταλλα που θα δείξουμε τώρα σε λιγάκι σε παρουσίαση. Πάντως είναι νέας γενιάς, πρώτη φορά κυκλοφορεί στην Ελλάδα τέτοιου τύπου ανιχνευτής. Δεν υπάρχει πουθενά, είμαστε οι πρώτοι που τον παραλάβαμε και σε λίγο θα δείξουμε όλη τη λειτουργία του. Καταρχήν είπαμε ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι ένας γεωφυσικός ανιχνευτής αποστάσεων. Ανιχνευτής αποστάσεων. Αποτελείται από πάρα πολλούς αισθητήρες, το οποίο από πίσω έχει ένα σωρό αισθητήρες, εξηγήσουμε τι κάνει ο καθένας. Θα το δείξουμε. Ναι. Λοιπόν, να δείξουμε λίγο τους αισθητήρες, τι ακριβώς κάνουν. Ναι, οι αισθητήρες αυτές μαζεύουν πληροφορίες. Όλες αυτές οι πληροφορίες συνδυάζονται μεταξύ τους και τελικά καταλήγουν στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, ο οποίος έχει μεγάλη υπολογιστική δύναμη και μπορεί και έτσι επεξεργάζεται με διάφορα μοντέλα, και το αποτέλεσμα των οποίων είναι μια 3D ή και 2D γραφική παράσταση που μας δείχνει την εικόνα του υπεδάφους. Μας δείχνει ακριβώς τι περιμένουμε να βρούμε μέσα στη συγκεκριμένη περιοχή που ψάχνουμε. Καταρχήν έχουμε πάρα πολλά συστήματα. Το πρώτο είναι μια γεννήτρια ψηφιακή, η οποία είναι πάρα πολύ σταθερή και δεν έχει αρμονικές, η οποία συνδέεται με αυτήν εδώ πέρα την κεραία, η οποία είναι περιστρεφόμενη και η οποία ψάχνει να βρει που ταιριάζει η συχνότητα, η οποία την έχουμε καθορίσει από το πρόγραμμα που κάνουμε το χειρισμό. Άρα λοιπόν εδώ πέρα μπορούμε να καθορίσουμε εμείς τις δύο συχνότητες των μετάλλων που θέλουμε, οι οποίες περνάνε μέσα στο μηχάνημα. Η γεννήτρια δημιουργεί τη συγκεκριμένη συχνότητα και βάσει του φαινομένου του συντονισμού η κεραία θα περιστραφεί προς αυτή την κατεύθυνση στην οποία βρίσκει αυτή τη συχνότητα, άρα και το συγκεκριμένο μέταλλο. Αυτό είναι για να βοηθήσει το ποια κατεύθυνση θα κάνουμε το σκανάρισμα. Όταν πάμε σε μια περιοχή δηλαδή, για να δούμε πού υπάρχει ενδιαφέρον, για να μην κάνουμε σκανάρισμα σάρος σε όλη την περιοχή, μπορούμε με πολύ γρήγορο τρόπο να βάλουμε τα δεδομένα που θέλουμε στον υπολογιστή, να τα πάρει η κεφαλή και η κεραία αμέσως, ο αισθητήρας, να μας δείξει πού είναι τα μεγαλύτερα σήματα. Ακριβώς. Έτσι, αυτό δεν είναι ραβδοσκοπικό σύστημα, είναι ένα σύστημα το οποίο είναι μια γεννήτρια τύπου DTS, τέλος πάντων τεχνικός όρος, αλλά είναι πάρα πολύ σταθερή, η οποία δημιουργεί τη συγκεκριμένη συχνότητα και αφού την ενισχύσει την πάει κάτω από αυτή τη βάση περιστρεφόμενη της κεραίας, που υπάρχουν κάτι μεγάλα ποινία, και μέσω του φαινομένου της επαγωγής η συχνότητα αυτή περνάει στην κεραία, η οποία προσπαθεί να συντονίσει. Όταν είμαστε σε μεγάλη απόσταση, μπορούμε την κεραία να τη δούμε να πηγαίνει σε 2 ή και περισσότερες κατευθύνσεις. Όταν είμαστε μακριά θα πει ότι πιάνουμε 2 ή περισσότερους στόχους. Θα βρούμε δηλαδή την κεραία μας να κάνει κινήσεις αυτού του είδους. Εμείς απομονώνουμε το στόχο που θέλουμε και συνεχίζουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Κάποια στιγμή η κεραία μας θα αρχίσει να γυρνάει προς τα πίσω, που θα πει ότι είμαστε κοντά στο στόχο και ενδεχομένως τον έχουμε περάσει. Έτσι όπως είναι κατασκευασμένο αυτή τη στιγμή, έχει ένα οπτικό πεδίο γύρω στις 60 μοίρες, δηλαδή 30 μοίρες δεξιά και 30 μοίρες αριστερά. Άρα λοιπόν, όπως κρατάμε λοιπόν το μηχάνημα, ανιχνεύουμε σε ένα πεδίο 60 μοίρες. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι πρακτικά, να το πούμε για να το καταλάβει ο κόσμος,
ότι μπορούμε να έχουμε ένα φάσμα. Το μηχάνημα έχει ένα μάξιμο δυνατοτήτων ανίκνευσης στα 50 μέτρα και όλα τα μηχανήματα, τα επαγγελματικά δεν ξεπερνούν τα 50 μέτρα. Είναι ένα όριο που μπορεί να φέρει τα πραγματικά σήματα. Μπορούμε να σκανάρουμε, δηλαδή να βλέπουμε μια περιοχή, το κάθε σκανάρισμά μας να είναι περίπου στα 40 τετραγωνικά. Τη γεννήτρια ή τον ταλαντωτή, όπως λέμε, για να μπορέσουμε να εντοπίσουμε στόχους που είναι μακριά. Ξεκινάμε λοιπόν έχοντας δώσει μεγάλη ισχύ στο μηχάνημα και όσο προχωράμε και πηγαίνουμε προς το στόχο, καλό είναι την ισχύ να τη χαμηλώνουμε σταδιακά, γιατί αν κάνουμε την αναζήτηση μας με μεγάλη ισχύ δεν θα πέσουμε κοντά στο στόχο. Με μεγάλη ισχύ θα μας πάει πολύ, πολύ μακριά. Θα έχουμε το λεγόμενο πέταγμα που λένε. Μειώνοντας όμως την ισχύ όσο πλησιάζουμε και βάζοντας ως ένα χαμηλό νούμερο, ας πούμε 0,3-0,5, τότε το στόχος μας θα είναι πάρα πολύ κοντά στο σημείο που μας δείχνει το μηχάνημα. Από το πρόγραμμα λοιπόν επέλεξα μια συχνότητα που είναι για ευγενή μέταλλα. Το μηχάνημα την έχει λάβει, μας γράφει εδώ πέρα στην οθόνη ευγενή μέταλλα και ο ταλαντωτής που είναι μέσα έχει συντονιστεί σε αυτή τη συχνότητα. Λοιπόν, θα σας δείξουμε τώρα πώς παίρνουμε γεωφυσικές εικόνες από το έδαφος. Με ένα μηχάνημα αποστάσεων, το Megatron V8, το 3D, πώς μπορούμε να κάνουμε έρευνα στον περιβάλλοντα χώρο και να πάρουμε εικόνες εδάφους. Είπαμε, έχει δυνατότητα το μηχάνημα 50 μέτρα απόσταση και 10 μέτρα βάθος. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς παίρνουμε εικόνες. Ναι. Λοιπόν, τις εικόνες αυτές τις παίρνει ο ένας αισθητήρας που βρίσκεται μπροστά. Είναι αυτός εδώ. Συνδυάζει όμως και τα δεδομένα από τους υπόλοιπους αισθητήρες. Δηλαδή τα δεδομένα δεν έρχονται μόνο από εδώ, έρχονται σε ένα συνδυασμό από διάφορα συστήματα που υπάρχουν. Παίζει ρόλο η θερμοκρασία, παίζει ρόλο η υγρασία. Όλα αυτά τα έχουμε τα στοιχεία πάνω. Διάφοροι παράμετροι. Τα στοιχεία αυτά συνδυάζονται και μεταφέρονται από τη συσκευή στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Λοιπόν, όλα γίνεται όμως απλά για το χειριστή. Δηλαδή ο χειριστής στρέφει το μηχάνημα εκεί πέρα που θέλει να πάρει την εδαφική κατάσταση και πατάει αυτό εδώ πέρα το κουμπί, το πράσινο, το IR Scan. Αυτή τη στιγμή το μηχάνημα έχει πάρει την εικόνα που θέλει, απλώς επεξεργάζεται τα στοιχεία και τα στέλνει στον υπολογιστή. Είναι λοιπόν μια διαδικασία που κρατάει κάποια δευτερόλεπτα. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν μας ήρθε μια αποτύπωση του χώρου τώρα που βλέπουμε μπροστά μας, η οποία όπως βλέπουμε εδώ είναι τρισδιάστατη, την οποία όμως εύκολα μπορούμε να την περιστρέψουμε, να τη δούμε από όλες τις πλευρές για να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται και άμα την γυρίσουμε προς αυτήν εδώ πέρα μπορούμε λοιπόν να πάρουμε ένα δυσδιάστατο αποτύπωμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε μια σταθερή θερμοκρασία όπως βλέπουμε μπροστά μας, ένα αποτύπωμα, εκτός από κάποια σημεία τα οποία είναι τελείως διαφορετικά και αυτά αξίζουν περαιτέρω έρευνας. Τώρα τα στοιχεία αυτά αποθηκεύτηκαν στον υπολογιστή μας. Άμα πάμε στη δεύτερη επιλογή που λέει αρχείο επισκοπήσεων, όλες οι έρευνες που έχουμε κάνει καταγράφονται, στην οποία μπορούμε να πάμε στη συνέχεια να ξαναδούμε πάλι όλες αυτές τις πληροφορίες. Μπορούμε να συμπληρώσουμε και δικά μας στοιχεία που κάναμε την έρευνα, ξέρω εγώ και τα λοιπά. Εδώ πέρα που λέει επισκοπήσεις μπορούμε να πάρουμε μια 3D απεικόνιση και μια 2D απεικόνιση, ό,τι μας βολεύει. Τα πιο πολλά μηχανήματα της αγοράς, μέσα αυτά που έχω δει, βγάζουν μόνο τη 2D απεικόνιση. 3D απεικόνιση δεν έχω δει να βγαίνει. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν είναι το σκανάρισμα του χώρου λοιπόν που πήραμε, το οποίο μπορούμε να το περιστρέψουμε ή με το χέρι να το περιστρέψουμε αυτόματα. Μπορούμε να το περιστρέψουμε σε οποιοδήποτε από τους τρεις άξονες που θέλουμε. Επίσης μπορούμε να το επεξεργαστούμε με διαφορετικά μοντέλα. Εδώ πέρα υπάρχουν 3 διαφορετικά μοντέλα μαθηματικά. Το default είναι αυτό εδώ πέρα, είναι το δεύτερο, με τα οποία μπορούν να μας δώσουν διαφορετικά γραφήματα. Αυτό διάλεξα το πρώτο. Το πρώτο λοιπόν μας έβγαλε αυτό το γράφημα. Πάνω κάτω τέτοια πράγματα μας λέει.
ότι υπάρχει μια σταθερή κατάσταση που επικρατεί σε αυτό το χώρο με λίγα σκαμπανεβάσματα που τα βλέπουμε εδώ, αλλά εδώ πέρα υπάρχει ένα σημείο το οποίο είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό να πούμε ότι σκανάραμε μια ευθεία μπροστά από τους ανιχνευτές, έτσι. Ναι. Τον τοίχο, δεν έκαναμε σκανάρισμα, έτσι. Ένα τεστ μέσα στο μαγαζί, μέσα στο κατάστημα. Ναι. Λοιπόν, εδώ κάναμε λοιπόν την επεξεργασία με τον τρίτο αλγόριθμο. Έχουμε λοιπόν κάποιες λεπτομέρειες που μπορεί στον ένα αλγόριθμο να μην φαίνονται, μπορεί όμως στον άλλο να φαίνονται καλύτερα. Και οι τρεις είναι οι καλύτεροι αλγόριθμοι πάντως που επεξεργασίας που υπάρχουν αυτή εδώ πέρα τη στιγμή. Αν πάμε τώρα στη δεύτερη επιλογή, μπορούμε να δούμε τα 2D περιγράμματα, τα contours που λέμε. Τώρα το υπολογιστής μας το σχεδιάζει στην οθόνη. Βλέπετε γιατί χρειάζεται υπολογιστής για τέτοια συστήματα, γιατί ο όγκος δεδομένων είναι πάρα πολύ μεγάλος. Ακόμα και ο υπολογιστής, κοιτάξτε πόση ώρα κάνει να κάνει το γράφημα. Δηλαδή ήταν αδύνατο να πει σε ένα τέτοιο μηχάνημα όλη αυτή η υπολογιστική ισχύ που απαιτείται. Να πούμε λιγάκι ότι είναι επαγγελματικός ανιχνευτής και χρειάζεται 2 χειριστές για να ψάξει κάποιος. Για να γίνει μια σωστή έρευνα χρειάζονται 2 χειριστές. Ένας να χειρίζεται τον υπολογιστή, όλα αυτά τα δεδομένα, και ένας να βάζει το χειρισμό πάνω στην κεφαλή, στον ανιχνευτή, δηλαδή τον αποστάσιο, το γεωφυσικό. Η σωστή έρευνα αυτό είναι, με 2 χειριστές. Μάλιστα. Βλέπουμε λοιπόν τα σημεία ενδιαφέροντος που είναι αυτά εδώ πέρα, όπως είχαμε δει και στο αντίστοιχο 3D διάγραμμα, τα οποία βλέπουμε ότι τα πυκνώματα των γραμμών είναι πάρα πολύ μεγάλα. Δηλαδή εκεί πέρα δημιουργούνται κάποιες ανομαλίες. Οπότε είναι τα σημεία ενδιαφέρον αυτά. Ναι. Θα μας εξηγήσει τώρα λιγάκι όλο το πάνελ του ανιχνευτή. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχουμε κάποιους χειρισμούς εδώ. Πες μας τι οφείλεται αυτό το όργανο, τι οφείλεται αυτό, τι κάνεις με αυτό, τι κάνεις με αυτό. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Αυτό είπαμε πριν τι κάνουμε. Είπαμε ότι είναι ισχύς ουσιαστικά του ταλαντωτή της κεραίας. Οπότε περίμενε ένα. Με αυτό εδώ, όταν θέλουμε να ψάξουμε μια μεγάλη απόσταση, το ανοίγουμε στο τέρμα. Έτσι, όταν θέλουμε δηλαδή να ψάξουμε μια περιοχή που ξεπερνάει τα 200-300 μέτρα, το ανοίγουμε στο τέρμα. Ναι. Ο ανιχνευτής για να φέρει σωστά στοιχεία πρέπει να είναι περίπου στα 50 μέτρα. Και τι κάνουμε όσο προχωράμε? Από τη στιγμή που ανοίγουμε τέρμα εδώ, βλέπουμε τον ταλαντωτή ότι παίρνει μια κατεύθυνση εκεί που είναι τα ισχυρότερα σήματα ανάλογα με αυτό που ψάχνουμε. Αν έχουμε βάλει για ευγενή μέταλλα, θα μας πάει στα ευγενή μέταλλα ο ταλαντωτής. Οπότε όσο πλησιάζουμε, μειώνουμε λίγο την ισχύ του. Και αυτό το κάνουμε για να καθαρίζουμε τα σήματα και να βρούμε το σημείο 0 που βρίσκεται το αντικείμενο μέσα στα 50 μέτρα. Αυτό λοιπόν ορίζει στην ουσία την απόσταση, να το πω και έτσι, και το σήμα. Του θα πάρουμε τα πρώτα δεδομένα από τον ανιχνευτή. Πάμε λοιπόν στο επόμενο. Μάλιστα. Υπάρχει και ενσωματωμένο μαγνητόμετρο. Ξέρουμε ότι η Γη έχει ένα μαγνητικό πεδίο, το οποίο είναι σταθερό, είναι περίπου από 30 έως 60 μιλιτέσλα στην Ελλάδα. Αλλά αν στο έδαφος υπάρχουν ανομαλίες, το μαγνητικό πεδίο διαταράσσεται. Ανομαλίες συνήθως προκύπτουν από μέταλλα, προκύπτουν από νερά, προκύπτουν από κενά και διάφορες τέτοιες καταστάσεις. Άρα μια πάρα πολύ καλή μέθοδος εντοπισμού είναι το μαγνητόμετρο. Εδώ πέρα λοιπόν το μαγνητόμετρο μας δείχνει μια σταθερή τιμή σε αυτό εδώ πέρα το όργανο, που είναι η ένταση του μαγνητικού πεδίου που έχουμε σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Αν πλησιάσουμε κοντά σε μέταλλα ή σε κενά, η τιμή αυτή εδώ πέρα θα αλλάξει. Να κάνουμε ένα πείραμα να το δούμε. Κοίτα. Ναι. Περνάω δηλαδή ένα μαγνητικό μέταλλο για να δείξω πώς μεταλλάσσεται. Εντάξει, τώρα το κάνουμε τεστ, έτσι. Ναι. Σε πραγματικές συνθήκες, όπως προχωράμε, βλέπουμε λοιπόν μια σταθερή τιμή και ξαφνικά βλέπουμε μια απότομη αλλαγή. Αυτό θα πει ότι περάσαμε πάνω από κάτι το οποίο διατάραξε το μαγνητικό πεδίο της Γης. Αυτό το κάτι μπορεί να είναι μέταλλο, μπορεί να είναι κάποιο κενό κτλ. Άρα μας δείχνει ένα σημείο ενδιαφέροντος. Αυτό που λέει threshold, από εδώ έχουμε και ηχητική ένδειξη. Εδώ πέρα λοιπόν μεγαλώνω το threshold και ουσιαστικά ακούω το μαγνητικό, είναι σαν να ακούω το μαγνητικό πεδίο της Γης. Αλλά επειδή πολλές φορές για ευνόητους λόγους δεν θέλουμε να ακούμε αυτό το θόρυβο, μπορούμε να το χαμηλώσουμε ούτως ώστε να μην παράγει ήχο και να βλέπουμε οπτικά μόνο από το όργανο τις αλλαγές. Ή εκτός αν θέλουμε να ακούσουμε τον ήχο που ναι. Μπορούμε να το ξανακάνουμε το πείραμα. Την αλλαγή του.
Ωραία, νομίζω ότι είναι κατανοητό, οπότε το χαμηλώνω. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνει αυτός εδώ πέρα ο αισθητήρας. Ο οποίος ποιος είναι αυτός? Αυτός στην πραγματικότητα είναι αυτός εδώ, ο μεσαίος. Στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα, ας το πούμε, ένα μικρό ραντάρ, το οποίο εκπέμπει στην γάμα των microwaves, δηλαδή περίπου γύρω στα 10 γιγάκυκλους. Και αυτό έχει μια εμβέλεια γύρω στα 50 μέτρα και ξέρουμε πάνω κάτω τι κάνει το ραντάρ. Ανιχνεύει μέταλλα, αλλά ανιχνεύει και νερά. Ναι. Άρα λοιπόν δίνει μια επιπλέον πληροφορία στο σύστημα. Να τα ανοίξουμε λίγο να το δούμε. Ναι, κοιτάξτε, και κλειστό που το έχω, στην πραγματικότητα το ραντάρ δουλεύει, δηλαδή συνεχίζει και δίνει πληροφορίες στο σύστημα. Αλλά καμιά φορά μπορεί να θέλουμε να δουλέψουμε και το ραντάρ. Ναι. Θα το βάλω και πιο ευαίσθητο. Μόλις περνάει κάποιο μέταλλο ή βρει κάποιο μέταλλο σταθερό στην εμβέλειά του, στέλνει και παίρνει πληροφορίες πίσω. Ναι. Απλώς ο σένσορας αυτός δουλεύει εφόσον το κινούμε το μηχάνημα. Δηλαδή ανιχνεύει μέσω κίνησης. Απλώς εδώ πέρα θέλει λίγο προσοχή, γιατί τα ραντάρ είπαμε ότι χτυπάνε τα μέταλλα, αλλά χτυπάνε και το νερό. Τα υγρά στοιχεία. Αυτό θα πει ότι και ένας άνθρωπος να περάσει από μπροστά, επειδή το ανθρώπινο σώμα πάνω από 70% αποτελείται από νερό, το ραντάρ θα το χτυπήσει. Εντάξει, γι' αυτό το βάζουμε σε χαμηλές κλίμακες να αποφύγουμε τα υγρά στοιχεία. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε το άλλο κουμπί εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι το laser. Το laser βρίσκεται κάτω εδώ χαμηλά. Είναι αυτή η συσκευή που είναι αυτή εδώ πέρα. Να τη δείξουμε λίγο. Ναι. Είναι αυτή η συσκευή, είναι το laser αυτό. Το οποίο αυτό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο σκανάρισμα. Να ξέρουμε πού σκανάρουμε. Γιατί βαστώντας το μηχάνημα, επειδή έχουμε μια εμβέλεια 50 μέτρων που ανοίγει, η εμβέλειά του κάνει ένα τρίγωνο, δηλαδή ξεκινάνε οι ακτίνες του από εδώ αλλά ανοίγουν. Οπότε για να ξέρουμε πού είναι το κέντρο. Λοιπόν, η πρώτη χρήση του laser είναι να μας δείξει το σημείο που βλέπει εκείνη τη στιγμή το μηχάνημα. Το laser που χρησιμοποιείται μας βγάζει ένα φως γύρω στα 404 νανόμετρα, που σημαίνει ότι δεν είναι ορατό για ευνόητους λόγους. Δεν μπορούμε να δούμε τη δέσμη, αλλά στο σημείο που χτυπάει μας δημιουργεί αυτή τη μοβ κοιλίδα, στην οποία είναι το σημείο που ουσιαστικά βλέπει το μηχάνημα. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη χρήση, να δούμε δηλαδή που κοιτάει το μηχάνημα, αλλά έχει και μια δεύτερη χρήση. Το laser αυτό στην πραγματικότητα ταλαντώνεται στη η δέσμη του, δηλαδή ταλαντώνει συχνότητα ακριβώς την ίδια που έχει ο ταλαντωτής, που δίνει το σήμα της κεραίας, και αν το αφήσουμε πάνω στο στόχο κάποια ώρα θα δημιουργήσει κορισμό, και αν ο στόχος είναι ψεύτικος θα κάνει απόρριψη. Δηλαδή μετά από κάποια ώρα θα δούμε ότι αν ο στόχος είναι ψεύτικος, θα δούμε ότι η κεραία θα πάβει να τον δείχνει. Αν ο στόχος όμως είναι αληθινός, συμβαίνει το ανάποδο. Δηλαδή η κεραία μας το δείχνει με μεγαλύτερη ένταση. Να πούμε ότι ο συγκεκριμένος ανιχνευτής αποστάσεων είναι γεωφυσικός. Γεωφυσικός σημαίνει ότι μπορούμε να παίρνουμε γεωφυσικές εικόνες. Δηλαδή, παίρνουμε τα σκαναρίσματα, καταρχάς έχουμε τις επιλογές να επιλέξουμε ό,τι μέταλλο θέλουμε. Αν θέλουμε να είναι ευγενή μέταλλο ή μη ευγενή ή υγρά στοιχεία. Και υπάρχει και η δυνατότητα το να βάλουμε ελεύθερη συχνότητα. Δηλαδή, ο καθένας να επιλέγει τι συχνότητα του μετάλλου θέλει. Το μηχάνημα έχει αυτοματοποιημένες κάποιες συχνότητες για να μην ψάχνει κάποιος, δηλαδή τα ευγενή μέταλλα και τα μη ευγενή μέταλλα. Και έχει λοιπόν και ελεύθερες συχνότητες στο να επιλέξει ό,τι θέλει αυτός. Δηλαδή, κάποιος θέλει να ψάξει ένα μέταλλο συγκεκριμένο, το αλουμίνιο. Ναι. Οπότε μπορεί να βάλει τη συχνότητα του αλουμινίου και να πάρει ενδείξεις στο που βρίσκεται το αλουμίνιο και να πάρει και τη γεωφυσική του εικόνα με 3D εικόνα εδάφους. Πίσω λοιπόν το μηχάνημα έχει 8 αισθητήρες. Οι 8 αισθητήρες στέλνουν και παίρνουν δεδομένα. Ναι, είναι αυτό που λέμε ένα array, δηλαδή δεν έχουμε μία κεραία, έχουμε πάρα πολλές κεραίες για να έχουμε αυτό που λέμε το μεγαλύτερο gain, δηλαδή να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Άλλες είναι, η μια σειρά κάνει εκπομπή, η άλλη κάνει λήψη. Σκοπός είναι να μπορέσουμε να διαγείρουμε τα μέταλλα στέλνοντας την κατάλληλη συχνότητα
και από εδώ πέρα να πάρουμε πίσω τα αποτελέσματα, τα δεδομένα τα οποία επεξεργάζονται, από αναλογικά μετατρέπονται σε ψηφιακά, αλληλεπιδρούν με τους άλλους τους σένσορες που είδαμε και όλη αυτή εδώ πέρα η πληροφορία μαζί με την εικόνα που παίρνουμε από την IR κάμερα συνδυάζονται, έρχονται στον υπολογιστή, επεξεργάζονται το κεντρικό επεξεργαστή και μας βγάζουν μια αποτύπωση του υπεδάφους. Άρα λοιπόν η αποτύπωση του υπεδάφους δεν γίνεται από ένα σένσορα μόνο, γίνεται από συνδυασμό δεδομένων που προέρχονται από διάφορες σένσορες μαζί. Οπότε μας δίνει τη δυνατότητα, γι' αυτό θεωρείται ότι είναι επαγγελματικός ανιχνευτής και θέλει 2 χειριστές. Στην ουσία και με ένας χειριστής μπορεί να το κάνει. Ένας καλός χειριστής μπορεί να το δουλέψει το μηχάνημα. Ήδη άλλως, αν θα το δείξουμε και στην πράξη το πώς δουλεύεται ο ανιχνευτής στο πεδίο έξω. Τώρα κάνουμε μια γρήγορη παρουσίαση για το μηχάνημα. Είναι η πρώτη φορά που έρχεται στην Ελλάδα μια τέτοια συσκευή, το οποίο να είναι γεωφυσικό αποστάσεων. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Σε real time χρόνους, έτσι, σε πραγματικούς χρόνους. Αποτελείται, έχει μπαταρία αυτονομία περίπου 12 ώρες. Έτσι, συνδέεται την μπαταρία του, είναι επαναφορτιζόμενη η μπαταρία, υπάρχει καλώδιο που συνδέεται στο PC, υπάρχουν οι μάντες που το PC το έχει ο χειριστής πάνω του, οι μάντες για την κεντρική μονάδα που την έχει πάνω του, θα τα δείξουμε όλα αυτά λίγο πιο σε πραγματικό χρόνο, σε πραγματική έρευνα. Πάντως είναι ένα τελείως επαγγελματικός ανιχνευτής. Εδώ έχουμε και την έδειξη της μπαταρίας, το οποίο ξέρουμε ανά πάσα στιγμή πόσο ενέργεια έχουμε ακόμα για να ψάξουμε. Ναι. Έχουμε θερμοκρασίες, μέσα στο πρόγραμμα έχουμε πάρα πολλά δεδομένα το μπορούμε να δούμε. Η θερμοκρασία είναι ένας βασικός παράγοντας. Θερμοκρασία και αισθητήρα συλλέγονται από αυτόν εδώ τον αισθητήρα που λέει environment, δηλαδή περιβάλλον. Αυτός λοιπόν μαζεύει περιβαλλοντικές συνθήκες. Εδώ πάνω στο πάνελ του ανιχνευτή στην οθόνη έχουμε πάρα πολλά στοιχεία. Έχουμε θερμοκρασία, έχουμε υγρασία και έχουμε διάφορα μέταλλα. Έχουμε και τα στοιχεία του GPS, να ξέρουμε σε ποιο σημείο κάνουμε την έρευνα. Όλα αυτά μεταφέρονται στη συνέχεια στο αρχείο μας. Τώρα εδώ μέσα αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάλυψη του GPS, αλλιώς όταν ήμασταν έξω. Εδώ θα βλέπουμε το γεωγραφικό μήκος, το γεωγραφικό πλάτος, το υψόμετρο που βρισκόμαστε, την απόσταση από το στόχο μας. Αυτό είναι και σημαντικό γιατί όταν κάνουμε σκανάρισμα, το κάθε σκανάρισμα πάνω παίρνει το GPS τις διευθύνσεις. Οπότε μπορούμε πολύ εύκολα να αποθηκεύσουμε και ξέρουμε πού κάναμε το σκανάρισμα. Αμέσως βάζουμε το GPS και πάμε κατευθείαν στο σημείο 0. Ακριβώς. Αλλά ξέρουμε και πού βρίσκεται και το αντικείμενο μέσω του GPS. Ακριβώς. Γιατί κάθε σκανάρισμα παίρνει στοιχεία του GPS. Παίρνει συντεταγμένες. Οπότε ξέρουμε ακριβώς πού θα πάμε να ξαναβρούμε το μέταλλο. Αν κάνουμε μια έρευνα και δεν θέλουμε να προχωρήσουμε στην ανασκαφή. Ξέρουμε την επόμενη φορά που ακριβώς θα πάμε. Λοιπόν, να πούμε ότι ο συγκεκριμένος ανιχνευτής, ο Megatron V8 3D, είναι σαν ένας ανιχνευτής αποστάσεων γεωφυσικός. Δηλαδή, μπορούμε με ανάλογο χειρισμό να πάρουμε εικόνες εδάφους από 50 μέτρα απόσταση μακριά και 10 μέτρα βάθος. Εδώ υπάρχει ένα πάνελ που έχει κάποιους χειρισμούς που πρέπει να κάνουμε. Όπως είπαμε στην αρχή, υπάρχει η κεραία η οποία μας δείχνει πού υπάρχουν τα μεγαλύτερα σήματα. Δηλαδή, όταν βρισκόμαστε στο πεδίο και βαστάμε τον ανιχνευτή στα χέρια μας, θα δούμε ότι η κεραία περιστρέφεται σε ένα σημείο που θα βρει τη μεγαλύτερη δραστηριότητα των μετάλλων ανάλογα με την επιλογή που έχουμε βάλει. Δηλαδή, αν έχουμε βάλει για ευγενή μέταλλα, η κεραία θα γυρίσει να μας δείξει το σημείο που υπάρχει μεγαλύτερη εκπομπή. Το βαστάμε στα χέρια μας δηλαδή και η κεραία θα στραφεί στο σημείο αυτό. Αυτό που κάνουμε τι είναι? Να πάμε προς το σημείο αυτό, ρυθμίζουμε από εδώ την κεραία μας το τέρμα για να ξεπεράσουμε μια μεγάλη ακτίνα 50-100 μέτρα και όσο πλησιάζουμε να αρχίζουμε να μειώνουμε γιατί τα πραγματικά δεδομένα έρχονται τα 50 μέτρα και κάτω. Αυτή είναι η πραγματικότητα στους ανιχνευτές σοβαρούς των αποστάσεων που είναι επαγγελματικούς, δεν μπορούν να ξεπεράσουν τα 50 μέτρα. Η τεχνολογία δεν μπορεί για παραπάνω. Για να μας φέρει στοιχεία εδάφους, έτσι και εικόνες. Οπότε όσο πλησιάζουμε το σημείο που βλέπουμε τη μεγαλύτερη δραστηριότητα, μειώνουμε την κεραία για να πάρουμε όσο γίνεται πιο καθαρά σήματα. Στη συνέχεια μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το ραντάρ για να βρούμε πού υπάρχει το μέταλλο. Το ραντάρ είναι μια λειτουργία που στέλνει και παίρνει σήματα ανάλογα το μέταλλο που θα βρει. Και στη συνέχεια παίρνουμε σκανάρισμα, εδώ που λέμε στο σκαν, παίρνουμε σκανάρισμα κάθε φορά στο σημείο που έχουμε δει τη μεγαλύτερη δραστηριότητα και αμέσως μας εμφανίζει την εικόνα στον υπολογιστή σε λίγα δευτερόλεπτα. Να πούμε ότι παίρνει 880 σημεία στο κάθε σκανάρισμα. Δηλαδή, στα 50 μέτρα που φτάνει η τελική του ευθεία, να το πω που μπορεί να πάρει τα δεδομένα, έχει ένα φάσμα 780 σημείων που παίρνει ενδείξεις.
Αν δούμε και στο PC, πάτησα εγώ το scan και μας έβγαλε κατευθείαν την εικόνα στον υπολογιστή. 780 σημεία σημαίνει ότι δεν ξεφεύγει τίποτα. Σου δίνει μια πλήρη χαρτογράφηση στο σημείο που έχει σκανάρει. Το σημείο που έχει σκανάρει μπορείς να το δεις με το laser. Ενεργοποιώντας το laser βλέπουμε το που είναι το κέντρο του σκαναρίσματος. Οπότε ξέρουμε ακριβώς με τα δεδομένα που πήραμε, το GPS, που ακριβώς βρίσκεται το αντικείμενο. Είναι ένας τελείως επαγγελματικός ανιχνευτής που πραγματικά είναι η πρώτη φορά αυτή η τεχνολογία που έρχεται στην Ελλάδα. Είμαστε οι πρώτοι που φέραμε αυτή την τεχνολογία και πιστεύουμε ότι με αυτό το μηχάνημα θα μπορεί κάποιος να κάνει μια ποιοτική έρευνα σε οποιοδήποτε χώρο θέλει, χωρίς την πιθανότητα του λάθους. Γιατί πλέον έχουμε πάρα πολλά στοιχεία να συλλέγουμε. Δεν μπορεί με τόσα στοιχεία να κάνει λάθος ανίχνευση.